Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Piggy σε private server, school, μόνιμο και το bot. Αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Το μεταξύ θέλω να αγοράσω, περιμένετε θα σας πω, το Devil, γιατί φαίνεται πολύ creepy και θα χέζονται πάνω τους στα public servers, αλλά είναι ηλίθια. Και είχα 525 ευρώ και πήρα το τελευταίο, που το τελευταίο δεν είναι τόσο creepy και τώρα προσπαθώ να μαζέψω λίγα λεφτά για να πάρω το Devil. Είναι ηλίθια, είναι ηλίθια. Λοιπόν, άμα ακούτε ένα από πίσω είναι το air condition, παιδιά δεν τη βγάζεις χωρίς air condition. Λοιπόν, έχουμε και commands, δεν θα βάλω τίποτα. Βασικά, όχι, μισό. Set map. Ποιο είναι το school όμως, δεν το ξέρω ποιο είναι. Chapter 5, ok. Ναι. Skip timer, ναι, ωραία. Παιδιά, αρχίζουμε να τα καταλαβαίνουμε τα commands, πάμε λίγο. Και bot. Ωραία, skip timer. Yay! Ωραία, γράφει. Ναι, δεν θα γράφει τώρα και θα πρέπει να το ξαναρχίσω από την αρχή. Οπότε πάμε λίγο στο school. Παιδιά, το school είναι το αγαπημένο μου map. Και μετά είναι το carnival. Σε πολλούς αρέσει πιο πολύ το carnival. Ναι, είναι ωραίο map, είναι μεγάλο. Είναι εύκολο σχετικά, θα έλεγα. Αν και άμα αρχίσει να σε κυνηγάει η Piggy, θα σε πιάσει. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, παλιά έπαιζα το school κάθε μέρα όλη μέρα. Λοιπόν, πάμε από εδώ, πάμε στα παγκάκια αυτά. Συνήθως έχει πάρα πολλά πράγματα. Τώρα δεν έχει τίποτα, wow. Κρίμα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βιβλίο, ωραία, πάμε πάνω κατευθείαν. Να το βάλουμε το βιβλίο πάνω στη βιβλιοθήκη. Πάμε. Βιβλιοθήκη, what? Δεν είναι καν βιβλιοθήκη. Θέλω να καταλάβετε το κουτάκι με τα βιβλία. Λοιπόν, πάμε. Πού είναι η Piggy τώρα, θα μας κάνει καμιά έφοδο. Και δεν έχω και τον ήχο ανοιχτό για να μ' ακούτε. Και ναι, είναι λίγο... Δεν θα την ακούσω άμα έρθει. Πράσινο γρανάζι, πάρ' το Κέτι, πάρ' το. Νάτινα, σε παρακαλώ πόρτα. Παιδιά, δεν πρέπει να ανοίξω λίγο τον ήχο μου για να την ακούω. Πώς θα το κάνουμε στα κουφά. Το είχα ξεχάσει αυτό, τον είχα κλείσει τον ήχο. Η έξυπνη για να μην ακούγεται στο βίντεο και δεν ακούγεται εγώ, γιατί μου έχει τύχει αυτό. Ωραία. Γιατί πανικοβάλλομαι πάλι, μπρο. Γιατί τέτοιος πανικός, γιατί τέτοιος χαμός. Αφού δεν είναι καν πίσω σου αυτή τη στιγμή. Α, όχι, είναι πίσω μου. Αλλά είναι πολύ πίσω μου, ξέρω εγώ. Ωραία, έχουμε 8 λεπτά. Πάμε. Τώρα τι πρέπει να πάρω τώρα, ας πούμε. Τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να... Πού να τα βρω τώρα όλα. Έχει και πάνω δωμάτιο. Περιμένετε, θα πάμε πάνω. Όχι, έχει εδώ μέσα. Αλλά άμα μου κάνει έφοδο η Piggy εδώ μέσα, είναι λίγο δύσκολο. Α, όχι, εδώ μέσα το έχω ανοίξει ξανά. Να η Piggy. Πάμε λίγο πάνω. Να, εδώ μέσα. Συνήθως εδώ μέσα δεν έχει τίποτα. Καλέ, τι πραγμάτια είναι αυτή, δεν τα είχα δει εγώ αυτά. Πάμε λίγο να ανοίξουμε πορτούλες. Ομιτζή. Πάμε. Και έψαχνα σαν την άδικη κατάρα να βρω τα πράγματα. Παιδιά, δεν θέλω να πεθάνω. Κρίμα είναι. Δηλαδή πολλές φορές πεθαίνω, ξέρετε, μου κάνει jumpscare και τέτοια. Το κόκκινο γρανάζι είναι εκεί μέσα, αλλά... Η Piggy από πού έρχεται, από εκεί. Δύσκολο. Ωραία, ξέρετε τι. Θα πάω έτσι, θα βεβαιωθώ ότι είναι πίσω μου, ωραία. Θα πάω έτσι. Και τώρα θα επιταχύνω το χαρακτήρα μου. Πού μπήκα! Αν νόμιζα μπήκα σε λάθος δωμάτιο! Τα έκανα όλα αυτά τζάμπα. Piggy, πού πάω. Μπερδεύτηκα, νόμιζα ότι η πόρτα ήταν επάνω. Γράφω. Δεν μπορώ να το δω καν. Έχω ανασφάλεια, παιδιά, δεν θα γράφω και θα νομίζω ότι γράφω. Παιδιά, να με κυνηγάει μόνιμα εμένα η Piggy είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί μπήκα σε private, θα μπω στο επόμενο ούτε καν. Carnival, κάτι τέτοια πράγματα, δεν ξέρω. Εγώ δεν μπαίνω private, public θα μπούμε μετά. Ωραία. Όχι! Όχι ρε μπρο. Πάμε public, παιδιά.
Πάμε public γιατί δεν βαριέμαι να το ξανακάνω όλα από την αρχή. Πάμε public και ό,τι map βάζουνε, απλά θα περιπλανιόμαστε. Αλλά ελπίζω να βάλουν κάτι καλό γιατί... Ναι. Είμαστε... Έλα Χριστέ. Σε ένα map που δεν έχω ιδέα πώς να το... What the fuck! What the fuck! Το βλέπετε! Δεν είμαι τρελή, παιδιά, δεν με γελάνε τα μάτια μου. Δεν τρελάθηκα, δεν σάλεψα, τι είναι αυτό! What? Πώς? Τι είναι όλο αυτό? Μπρο, τι είναι όλο αυτό? Τι είναι όλοι αυτοί? Μπρο, τους βλέπετε? Ποιοι με κυνηγάνε έτσι? Τι είναι αυτό? What? Όχι άλλοι, σας παρακαλώ! Μπρο μου. Ρε, το είδατε μπρο! Ρε, ήταν όλοι πίγκοι! Είχαν βάλει το infection ή το swarm, κάποιο από αυτά. Bot ήτανε, άρα είχαν βάλει το swarm. Ή ένα από τα δύο, δεν ξέρω. Και με το που μπήκα μπρο, ήταν όλος ο συρφετός. Έλεος, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τους βλέπω μακριά να έρχονται και λέω μπρο, δεν παίζει να είναι όλοι αυτοί. Πάμε school, εγώ λέω. Ας ξανακάνουμε την προσπάθειά μας. Τι μόλο ρε μπρο, χάλια. Gallery λέει ο άλλος, σαν κρυλά. Ήου, χάλια. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Bot. Είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα, έφυγε το βίντεο και... Άντε πάμε Carnival βασικά. Έκλεισε το βίντεο και μετά το ξαναβρήκα, αλλά έκλεισε, οπότε τώρα κάνουμε ένα νέο βίντεο και απλά θα τα ενώσω στο edit. Traitor, bot ρε. Ωραία. Traitor, εντάξει. Δεν τρελαινόμαι παιδιά, να σας πω την αλήθεια, παλιά τρελαινόμουν και το infection, είχα ένα κόλλημα. Αλλά τώρα που δεν ξέρω, έλα χάλια. Εντάξει, δεν είναι χάλια, αλλά έχουμε την πίγκη, έχουμε και τα μαχαίρια, αυτό εννοώ. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Αλλά τώρα προτιμώ πιο πολύ να κάνω escape παρά να με κυνηγάει μια μάζα πίγκη. Οπότε δεν ξέρω, δεν μου αρέσει τόσο πολύ το infection. Μου αρέσει πιο πολύ το bot γενικά. Γιατί είμαστε όλοι ελεύθεροι, κάνουμε ό,τι θέλουμε, μας κυνηγάει ένα μποτάκι και υπάρχουμε. Ωραία, γράφει το βίντεο. So let's go. Αυτό να το περνάω ξέρω. Αλλά όχι σαν το school, δεν είμαι expert. Να π.χ. τώρα το move κλειδί, δεν θυμάμαι που πάει. Όχι, θυμάμαι. Εδώ μέσα νομίζω, σε ένα γραμματοκιβώτιο, σαν θηρίδα. Ή μάλλον όχι εδώ μέσα, σε ένα τέλος πάντων δωμάτιο, αλλά τέτοιου είδους. Εδώ νομίζω κάνει spawn η piggy, δεν θέλω να είμαι εδώ τώρα. Λοιπόν, έχει πράσινο κλειδί εδώ, που το πράσινο κλειδί είναι απέναντι. Οπότε ας το χρησιμοποιήσουμε πρώτα αυτό που το βλέπουμε. Κόκκινο κλειδί. Ωραία. Αυτό πρέπει να είναι για κάτι εδώ πέρα. Όχι στο άλλο, μήπως το καρουζελό πράγμα, να το πω έτσι. Όχι, εδώ είναι, ωραία. Να βλέπετε, ξέρω να παίζω, αλλά δεν ξέρω και τα πάντα πώς ανοίγουν και τι ανοίγουν. Ωραία, πάμε λίγο βασικά. Να πάρουμε λίγο το mauve, αν δεν το έχουν πάρει. Γιατί δεν μπορούσα να πάω. Έχουμε και το traitor, το ξέχασα. Λέτε να μου βγάλουν το μαχαίρι, τη μαχαίρα μπροστά μου και να με σκοτώσουν. Ωραία, αυτή άνοιξε το... Πώς το λένε αυτό, το πλάσμα τέλος πάντων της Piggy, το βοηθό. Να το, αυτό εννοούσα χρηματοκιβώτιο. Όπλο σφαίρα! Όχι, δεν έχω σφαίρα, δεν την πήρα. Περιμένετε, μην πανικοβαλόμαστε τζάμπα. Don't panic. What? Τι έκανα? Την είχα πάρει τη σφαίρα, παιδιά. Πόσες φορές την είχα πάρει? Ωραία. Δεν το είχα δει, παιδιά, ότι την είχα. Ωραία, πάμε να την πυροβολήσουμε. Γιατί να σώσουμε λίγο το map, δεν ξέρω, να φανούμε λίγο ήρωες. Όμως είναι δύσκολος ο δρόμος. Ωραία, τον πυροβολήσαμε. Εδώ τι θέλει? Κίτρινο. Το κίτρινο δεν το είχα εγώ πριν.
Όχι, εγώ είχα ένα άλλο νομίζω. Ωραία, εδώ έχουμε το Cyan. Κάπως έτσι λέγεται. Τέλος πάντων το μπλε, ξέρω εγώ να το πω έτσι. Δεν έχουμε ανοίξει τίποτα, μόνο το κατσαβίδι. Τι κάνουνε ρε. Δηλαδή όλα αυτά που βλέπω. Ρε, έχει το κλειδί εδώ. Τι φλόρι, δεν το πήρανε. Επειδή είναι φλόρι, φοβούνται το τέρας. Ή το έχουν ανοίξει κι εγώ δεν το είδα και τους κράζω τζάμπα. Είναι φλόρι. Άντε μπράβο. Δηλαδή όλα αυτά τα κλειδιά που βλέπω εδώ που δεν θέλω να τα πάρω γιατί θεωρώ ότι. Όχι! Το είχα ξεχάσει! Ούψ! Δεν πειράζει. Ηλίθια Νάντια! Νάντια! Παίζει να είναι και Ελληνίδα αυτή, αν και δεν νομίζω και οι Ισπανοί έχουν τον Νάντια. Βάμο mis amore! Πάμε λίγο. Μισό, αυτή την έχω friend, είναι φίλη μου. Όχι, γιατί νόμιζα ήταν μια που έπαιζα τις προάλλες και είχαμε γίνει φίλες παιδιά με κάτι κοπέλες από το εξωτερικό. Και εγώ έπαιζα 2 η ώρα τη νύχτα και αυτή 3,5 ώρα τη νύχτα, ήταν από άλλη χώρα. Και μετά είχαμε πει να γίνουμε friends και να κάνουμε group chat να παίζουμε Piggy. Αλλά δεν το έχουμε κάνει ακόμα, με κάτι άλλες κιόλας. Μπρο μου μην είσαι... Α, αυτές κάνουνε team νομίζω. Γιατί δεν τις σκοτώνει παιδιά, πόσο σπαστικό. Αυτές οι δύο λογικά κάνουνε team. Γιατί δεν τις έχει βγάλει το μαχαίρι. Οπότε να πω teamers, δεν ξέρω. Ναι, είναι teamers λογικά. Εκτός κι αν έχει άλλα άτομα, όχι. Teamers θα γράψω γιατί μπορώ. Δεν μπορώ να γράψω. Αποστολή. Να, είναι teamers αυτές γιατί δεν την πυροβολάει παιδιά. Ναι, τώρα θα περιμένω να τελειώσουν μετά από 8 ώρες. Παιδιά, μου κάνει μη. Και της λέω Nadia is the traitor and is not killing you. Και της λέω so yes. Γιατί μου λέει, είπα teamers και μου κάνει μη. She was trying to. We don't even know each other. Δεν τους πιστεύω, αλλά οκ. Σιγά μην τους πιστέψω. Bot. Τέλεια. Τώρα θα νικήσουμε 100%. Πω παιδιά, έχουν παγώσει τα πόδια μου, έχω να ταιριάσει αυτό το air condition. Μπρο, μόνο... Όχι, όχι. Swarm. Μπρο, πάλι θέλετε να με κυνηγάει όλος ο πολιτισμός. Bro, we just did carnival. I know, lol. Κατά τα άλλα δεν γνωρίζω. Δεν με χέζουνε. Χέστε με. Ναι, οκ, και το κάνα. Ωραία, ναι, δεν το κάναμε γιατί εσύ, μην πω τώρα, μας σκότωσες. Άντε τώρα, έλα, ξανακάντο, χέστηκα πραγματικά. Να κάτσε να φτύσεις έμαρε, να παίξεις Piggy, δεν με νοιάζει μπρο μου, είστε φλόροι όλοι. Δεν μπορείτε να κουνήσετε τα πόδια σας. Ψηφίζετε Swarm να σας κυνηγάει όλη η πλατεία και μετά γκρινιάζετε. Εγώ έβαλα Swarm. Και πήρανε και τα καλά πράγματα από εδώ. Εδώ πέρα δεν με αφήσανε τίποτα. Τι να πάρω εγώ τώρα. Ορίστε, έχει αυτό το κλειδί. Το Cyan, πώς λέγεται αυτό. Cyan, δεν έχω ιδέα παιδιά. Kia, όχι Cyan, αποκλείεται. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Λοιπόν, ερώτηση τώρα. Το Swarm σημαίνει ότι απ' την αρχή μας κυνηγάνε πολλοί άνθρωποι. Piggies τέλος πάντων. Ή στην πορεία. Γιατί πολύ φοβάμαι ότι άμα είναι από την αρχή θα μου πεταχτούν 3. Αλλά δεν νομίζω να είναι από την αρχή. Ωραία, θέλω το πορτοκαλί κλειδί. Θέλω να το πάρω εγώ το άσπρο, μου αρέσει. Το έχει κοπελιά. Το έχει αυτή, ωραία. Και ξέρετε ρε, με σκοτώνει αυτό. Ο οποίος αυτός δεν έχω καταλάβει καν τι δουλειά κάνει σε αυτό το παιχνίδι. Ωραία, πήρα το άσπρο. Αυτός δεν με έχει σκοτώσει ποτέ, φίλε. Ποτέ όμως. Ναι!
Τέλεια, κάναμε escape. Play. Εντάξει, ας μην βάλουμε... Α, δεν θα κάνουνε. Α, σωθήκαμε. Τζουλάν 1378. Μουλάνα από τα Lidl. Τι παραγγέλνεις και τι έρχεται. Λοιπόν, πάμε να πούμε escape. Α, εντάξει, τότε. Δεν είναι γκαβί, ωραία. Όλο το γκρουπάκι σε ένα πράγμα. Εγώ έφυγα, έκανα αποχώρηση. Έγινα ένα άτομο από μόνη μου. Έλα, πολύ γρήγορο map. Μπράβο, δουλέψαν το μυαλό τους. Γιατί είναι κάτι άλλα map, μπρο, δεν το δουλεύουνε. Map, round, ό,τι να είναι εγώ, ό,τι λέξη υπάρχει, χρησιμοποιώ τη λέξη map. Δεν ξέρω γιατί. Μου έχει κολλήσει από κάπου. Ωραία, θα βάλουμε τώρα ένα διαφορετικό map, λέω, να βάλουμε... Θέλετε να ξανακάνουμε το school, επειδή εμένα με σκότωσε η Piggy, θα ψηφίσω school. Και μετά θα κάνουμε κάποιο άλλο, δεν ξέρω. Αλλά εφόσον και άλλοι τρεις θέλουν school, μετά θα βάλουμε, δεν ξέρω ποιο. Παιδιά, εγώ το house το ξέρω, αλλά είναι πολύ μικρό. Το school και το carnival ok. Το mall και το outpost και το plant το τελευταίο είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά είναι αρκετά δύσκολο. Αλλά στο τέλος σας πάμε και ένα plant, να δούμε λίγο τι θα γίνει. Τέλεια. Πάμε. Bot. Ωραία, είμαστε school, είναι bot. Θα τα καταφέρουμε. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε αρχικά από τα παγκάκια. Ναι, από τα παγκάκια. Να δούμε τα πράγματα που μπορούμε να πάρουμε από εκεί. Και μετά το δωμάτιο μήπως έχει το κλειδί πάνω σε αυτή τη σιρταριέρα. Ωραία, πάμε. Εντάξει, μπρο. Εμείς θα πάμε ρέτρια φέτος. Και πριν φύγουμε θα πάω για κούρεμα το μαλλί μου. Γιατί το μαλλί μου έχει φτάσει μέχρι κάτω σαν τη Ραπουνζέλη. Με παιδιά, άμα μπορούσατε να το δείτε, θα τρελαινόσασταν. Δηλαδή το λούζω και καταργέμαι την ώρα και τη στιγμή που θα κάνω πιστολάκι μετά. Κατσαβίδι. Πού πάει? Τα λέιζερ. Piggy has woken up. Ελπίζω όχι δίπλα μου. Ωραία, είμαστε clear. Ωραία, μην πέσω πάνω στα λέιζερ όμως, Γιατί δεν άνοιγε? Πω πράγματα που έχει. Περιμέντε ρε. Τι θα πρώτο πάρω? Πάρτε κι εσείς κάτι. Ελπίζω να πάρουν εκεί... Τι είναι αυτό? Τρόμαξα. Ελπίζω να πάρουν και άλλοι πράγματα και να μην είναι άχρηστη στο Piggy. Γιατί δεν μπορώ να τα πάρω όλα αυτά εγώ, παιδιά. Δεν έχω την υπομονή βασικά. Όχι, το κίτρινο είναι σε ένα χρηματοκιβωτιάκι. Αυτός γιατί τρέχει προς τα δω? Αυτή γιατί τρέχει προς τα δω? Αυτό σημαίνει ότι τους κυνηγάει η Piggy, I guess. Πού είναι το χρήματο... Α, το ξέχασα ότι έψαχνα το χρηματοκιβώτη. Από αλλού είναι αυτό. Νομίζω κάπου από εδώ πρέπει να είναι. Μπρο, α ναι, εδώ μέσα είναι. Θα έχει σφαίρες ή καρότο? Καρότο. Το ξέρα. Αλλά έχουμε ανοίξει την πόρτα με το βιβλίο ή πρέπει να πάω να πάρω το βιβλίο που το είχα δει πριν? Α, κάποιος έχει πάρει καρότο. Το έχει βάλει ήδη το καρότο. Οκ, άρα κάνουν δουλειά οι μπρο. Ωραία, το θέμα είναι ότι τώρα θέλω να βρω το μπάνι. Μισό, πού είναι το μπάνι? Μπάνι! Όχι, παραλίγο, το είδατε ότι παραλίγο να πεθάνω. Λοιπόν, το μπάνι. Πού είναι το μπάνι? Θέλω να δώσω το καρότο. Συγγνώμη, το μπάνι. Α, μήπως απλά ανοίξαμε την πόρτα και δεν έχουμε δώσει καρότο. Για περιμένετε λίγο να τσεκάρω. Α, δεν έχουμε δώσει καρότο, μπρο. Δεν έχουμε δώσει, παιδιά. Και εγώ περιπλανιόμουνα. Ό,τι να είναι, μπρο μου, ό,τι να είναι. Έλα. Ωραία. Θεωρώ ότι τώρα θα έχει ανοίξει η πόρτα. Γιατί έχουν κάνει αρκετή δουλειά. Πάμε να δούμε αν έχει ανοίξει. Πάμε. Πού είναι η πόρτα? Χάθηκα. Α, εδώ είναι. Ωραία, μάλλον θα έχει ανοίξει.
Ναι, το ξέρα. Ναι, για κάποιο λόγο γενικά, όταν έχει πολύ ησυχία κλπ. Ή έχουμε κάνει σχεδόν όλα τα πράγματα, είναι να κάνουμε escape. Λοιπόν, πάμε play. Τώρα έχουμε ακόμα το intermission. Όπως βλέπετε, ψηφίσανε πάλι το Carnival. Οπότε θα πάμε Carnival, bot ή βασικά να βάλουμε ένα Swarman και δεν έχω ποτέ καταλάβει τι διαφορά έχει με το Infection. Ας βάλουμε ένα να έχει λίγο πιο ενδιαφέρον. Τι λέει αυτή? Carnival again, you guys are so boring. Τι άλλο map να βάλουμε ρε, όλα τα λένε βλακή. Καλά. Ναι, τέλος, εντάξει, έχει ένα δίκιο. Αλλά, ναι, κάτσε να της πω. Να τους πω plant next. Για να βάλουμε το plant, έχει πλάκα το plant. Είναι ωραίο. Ειδικά με πολλά άτομα που αποσπάτε το πίγι και η πατάτα. Γιατί άμα είναι με ένα άτομο, λέει. Γιατί άμα είναι με ένα άτομο, είναι δύσκολο επειδή σε κυνηγάνε δύο κιόλας. Ωραία, πάμε. Το μοβ που πάει, είπαμε. Ας ένα χρηματοκιβωτιάκι. Καλά, εγώ γιατί παίρνω αχρηστίες πράγματα. Πάω να πάρω το... ή το πήρανε. Να το. Πάω να πάρω το... να κάνω το... Πήρανε κιόλας το άσπρο κλειδί. Τι είναι αυτή ρε, μπράβο, τρέχουνε. Όχι αστεία. Ωραία, εδώ μέσα θέλει το μοβ κλειδί. Άρα πάμε πάλι πίσω, να πάρουμε το μοβ κλειδί από το παγκάκι που το αφήσαμε πριν ένα δεύτερο. Αν δεν με γελούν τα μάτια μου, είδα την πατάτα από το plant. Άμα δεν έχω τρελαθεί και δεν έχω πάθει η διάσηση, είδα την πατάτα από το plant. Α, όχι, είναι αυτού του footer. Α, οκ. Α, το κλειδί το πήρατε. Οκ, εντάξει, μπρο μου. Αφού το πήρανε, τι να κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε εκεί πέρα το πράσινο κλειδί. Α, το πήρε. Και εγώ πήρα το άλλο που κράταγε. Α, καλά, ωραία συνεννόηση. Εδώ μέσα νομίζω μπαίνει το κίτρινο. Ναι, πάμε. Σφυρί. Ωραία, πάμε στο παιχνίδι που πρέπει να βάλουμε το σφυρί. Ωραία, πάμε. Το τσίρκο δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα. Οκ. Εν τω μεταξύ είναι... Αυτό σημαίνει ότι έπιασε έναν και είναι τώρα πηγή. Oh shit. Θα μας κυνηγάνε δύο τώρα. Πιο δύσκολο. Ωραία, πήρα το hammer. Πάμε να το κάνουμε λίγο. Και θα χρειαζόμαστε κατσαβίδι και κωδικό. Έλα! Ωραία. Δεν έβλεπα, τα έκανα στα τυφλά, μπρο μου. Με κυνηγάει. Plank. Εντάξει. Ωραία, πήρα το plank. Είμαι μόνη μου. Μπρο. Το κόκκινο κλειδί δεν έχω ιδέα που είναι. Α, βοήθαμε κυριούλη. Πήρα το plank χωρίς να έχω το κόκκινο κλειδί, αφού χρειάζομαι το κόκκινο κλειδί. Όχι! Α, εντάξει, είναι μακριά η πίγκη. Νόμιζα εμένα κυνηγάνε 8 ώρες. Η μαντά μου... Αυτή φοράει ωραίο φόρεμα όμως. Δεν το πιστεύω, με τι ασχολούμαι, μπρο. Κάποια μέρα πρέπει να παίξουμε και dress στο impress. Ωραία, το plank που είναι στο δωματιάκι, το άφησα τώρα, πάμε. Εδώ μέσα δεν είναι το δωματιάκι. Ούτε καν. Ούτε καν, μπρο, ούτε καν. Πού το άφησα, δεν θυμάμαι. Α, απ' την άλλη. Ωραία. Από εδώ. Όχι. Πού το άφησα. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν το δωμάτιο που μπήκα πριν ένα δευτερόλεπτο. Αυτό ήτανε, πες μου ότι ήταν αυτό. Ωραία, αυτό ήταν. Πάρ' το, πάμε. No. Θα με περικυκλώσουνε. Ο άλλος δεν έχει σκοπό να κάνει τίποτα. Α, αυτός ικανό... Αυτή είναι, συγγνώμη. Μπέρδεψα τα gender. Τι να κάνω από μακριά.
Κατσαβίδι, πάμε πόρτα! Και τη ρέμισε. Όχι! Όχι! Ωραία, ωραία, ωραία. Και τη ρεμία, και τη ρεμία, και τη ρεμία, και τη ρεμία. Πού είναι η πόρτα, πού είναι η πόρτα, πού είναι η πόρτα. Πού είναι η πόρτα, νάτινα. Ωραία, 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 ωραία. Γιατί με κυνηγάνε όλοι αυτοί όμως. Ωραία, τον κωδικό δεν τον αναλαμβάνω εγώ, δεν μπορώ τόσες ανάσες σε ένα δευτερόλεπτο. Τι είναι όλοι αυτοί ρε. Ωραία, αυτή η κοπελιά ξέρει να κάνει το κωδικό. Ή πρέπει να το κάνω εγώ. Πρέπει να βρω το νεροπίστολο. Ωραία, το νεροπίστολο είναι στο τρένο. Πάμε στο τρένο. Έχω το κατσαβίδι για να πάρω το νεροπίστολο και θα φύγουμε. Ωραία, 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 ωραία. Και τι τελειώνε, και τι τελειώνε, και τι τελειώνε. Ωραία, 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 ωραία. Πάρτο, πάρτο και τι, σε παρακαλώ. Ωραία, όχι, όχι, no, no, no. Πάρτο κυριούλα, μπράβο, το πήρε. Το πήρε ρε, το πήρε, οκ, οκ. Όχι! Έλα ρε μπρο. Τα πηγαίναμε τέλεια, το είχα λύσει, θα ήμασταν έτοιμοι να ανοίξουμε την πόρτα. Εντάξει, δεν πειράζει, good game, good game. Εντάξει, αφού βάζουν 8 πίγκι, έτσι γίνεται, δεν πειράζει. Είχε λίγο πλάκα με 8 πίγκι. Πω, εντάξει, τουλάχιστον πήρα κανονική ανάσα. Αυτή δεν ξέρει που να πάει, μάλλον. Γιατί ναι. Εκτός και αν το έχει κάνει. Sorry. Το έχει κάνει. Οκ, sorry, νόμιζα προσπαθούσε να βάζει το όπλο. Και λέω δεν πάει και το όπλο. Έλα, πάμε, μπρο. Άχου. Τρελή. Ήθελε να το παίξει έξυπνη στη πίγκη. Ξέρετε που το παίζουνε πριν σε σκοτώσει, απλά κάνεις λίγο τέτοιο. Και την έφαγε πίγκη. Καλά έπαθε. Να κάνει την έξυπνη στη πίγκη, μπρο. Απλά κάνει escape. Μόνο η Σίνα έκανε escape, κανένας άλλος μας. Oh my god. Ναι. Εντάξει. Και πάμε να παίξουμε ένα τελευταίο round που θα προσπαθήσω να είναι το plant, δεν είναι το plant, είναι το carnival. Οπότε θα παίξουμε... Τι να κάνω τώρα, να παίξω carnival που είμαστε ήδη μέσα, bot, ή να παίξω plant για ένα τελευταίο γύρο. Θα μπω σε κάποιο σερβερ να παίξω plant με κάποιο τρόπο. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Περιμένετε. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε βάλαμε plant για τελευταίο γύρο. Τους παρακάλεσα. Μισό να πω thanks γιατί βάλανε plant επειδή τους παρακάλεσα. Πάμε bot. Καλά, όλοι συμφωνούμε. Τέλεια. Και πάμε να παίξουμε plant με το που πεθάνω. Επειδή πιστεύω θα είναι λίγο νωρίς στο plant, είναι δύσκολο map, αλλά ελπίζω να μην πεθάνω. Θα λήξει αυτό το βίντεο, θα πεθάνουμε έτσι. Θα λήξει το βίντεο με το θάνατο μου στο plant. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, θα πάμε αρχικά στο δωμάτιο πίσω από την πατάτα. Πάμε, δεν έχουμε ώρα, αυτός ξεκινάει σε μια φάση. Να πάρουμε μία από τις κάρτες. Εμένα με βολεύει να παίρνω την πράσινη, την πήρε αυτός. Θα πάρω την πορτοκάλη. Δεν το δα... Όχι ρε φίλε. Πλάκα κάνετε. Πέθανα. Όχι, συγγνώμη, τι είχε ρίξει βόμβα. Δεν το είδα ότι είχε ρίξει βόμβα. Όχι. Έλα ρε μπρο, καλά δεν πειράζει. Πάμε κάτι άλλο, δεν πειράζει. Θα λήξει αλλιώς το βίντεο. Αχρηστία μου. Πάω απλά σε ένα τυχαίο σερβερ και ό,τι γίνει. Πραγματικά ό,τι έχει. Άντε όμως. Οκ. Εντάξει, μία πίγκη έχει αυτή τη φορά. Οκ, εντάξει. Έχω τραύμα. Λοιπόν, εδώ πέρα, παιδιά, εγώ δεν έχω ιδέα πώς να κάνω escape. Δεν ξέρω καν πού είναι η πόρτα. Λοιπόν, αρχικά να βρούμε λίγο την πόρτα.
Γιατί άμα το ανοίξουνε και μετά εγώ δεν ξέρω πώς να φύγω. Οκ, αυτή είναι η πόρτα. Λοιπόν, χρειαζόμαστε κατσαβίδι και πυροσβεστήρα. Πάμε. Πού είναι το κατσαβίδι, πού είναι ο πυροσβεστήρας, γενικότερα, oh shit. Γενικότερα πού είναι όλα τα πράγματα. Α, ο πυροσβεστήρας είναι κάπου πάνω, έχει ένα ύψωμα κάπου. Ωραία, θα το βρούμε, μισό λεπτό. Πού είναι ρε το ύψωμα? Κάπου έχει να πας πάνω. Να ανέβεις. Δεν έχω ιδέα που είναι. Α. Medbay, όχι. Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Δεν πανικοβλήθηκα καν. Απλά είπα τώρα ή θα είμαι κολόφαρδη ή θα πεθάνω, παιδιά. Και πέθανα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ξέρω πόσο μεγάλο έχει βγει καν. Πρέπει... Πώς το πάει έτσι καν. Πέθανε ο λαιμός μου. Ναι, πρέπει να το συνδέσω τώρα για να το ανεβάσω. Πρέπει να τα συνδέσω. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα βρω και άλλα παιχνίδια να παίξω, εννοείται. Αφού αυτό είναι το κανάλι. Δεν ξέρω όμως ποιο θα είναι το επόμενο. Δεν έχω σκεφτεί. Οπότε, bye bye. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε like και subscribe στο κανάλι. Αυτά. Για να μην σας πειροβώ. Όχι, εντάξει, δεν απειλούμε. Ό,τι θέλει ο καθένας κάντε του. Bye bye.